Ο Όμιλος Ραδιοερασιτεχνών Κύπρου και μαθητές της Αγγλικής Σχολής της Λευκωσίας θα προσπαθήσουν σήμερα να επικοινωνήσουν με το διάστημα. Είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή ο Νέστορας Ιακωβίδης, ο πρόεδρος του Ομίλου Ραδιοερασιτεχνών Κύπρου. Κύριε Ιακωβίδη, καλημέρα σας. Καλημέρα, κυρία Ελιάδη. Ευτυχώς κάποιοι κοιτάτε προς τον ουρανό, διότι κοίτα μόνο στη γη, τα κάναμε θάλασσα, κύριε Ιακωβίδη. Πράγματι. Ναι. Τι θα επιχειρήσετε να κάνετε σήμερα? Λοιπόν, σήμερα λαμβάνουμε μέρος σε ένα διεθνές πρόγραμμα. Το ονομάζεται το διεθνές πρόγραμμα ARIS, Amateur Radio on the International Space Station. Και βασικά αυτό το πρόγραμμα προσφέρει τη δυνατότητα σε μαθητές, σχολεία, οργανωμένα σύνολα νέων να επικοινωνήσουν με το Διεθνή Διαστημικό Σταθμό και συγκεκριμένα με έναν από τους αστροναύτες, ο οποίος βρίσκεται σε τροχιά αυτή τη στιγμή. Αυτό θα αποπειραθούμε σήμερα. Τι ώρα θα γίνει αυτό? Η επαφή με τον αστροναύτη αναμένεται να γίνει στις 12:35 το μεσημέρι. Και ο αστροναύτης θα βρίσκεται, που είπαμε? Ο αστροναύτης αυτός βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Κατά τη διάρκεια από ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός θα περνάει πάνω από έναν ραδιοερασιτεχνικό σταθμό. Ο ραδιοερασιτέχνης στη Γη θα επικοινωνήσει μαζί του μέσω ασυρμάτου και θα μας συνδέσει μέσω τηλεδιάσκεψης με το Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Οπότε από την Κύπρο θα κάνουμε μια τηλεφωνική κλήση σε αυτό το ραδιοερασιτεχνικό σταθμό και από εκεί θα επικοινωνήσουμε μέσω ασυρμάτου με το Διεθνή Διαστημικό Σταθμό και το συγκεκριμένο αστροναύτη. Και μέσω ποιου προγράμματος, στο πλαίσιο ποιου προγράμματος θα γίνει αυτή η επικοινωνία, κύριε Ιακωβίδη? Το πρόγραμμα είναι αυτό που αναφέρα πριν, είναι το πρόγραμμα ARIS, είναι ένα διεθνές πρόγραμμα. Το πρόγραμμα ARIS έχει συσταθεί από τους παγκόσμιους ομίλους ραδιοερασιτεχνών σε συνεργασία με τους οργανισμούς οι οποίοι συνεργάζονται στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό, δηλαδή την NASA, την Ευρωπαϊκή ΕΣΑ, την Ιαπωνική JAXA και ούτω καθεξής. Γιατί μόνο η Αγγλική Σχολή, δεν μπορούν άλλα σχολεία να λάβουν μέρος? Όλα τα σχολεία μπορούν να λάβουν μέρος. Όποιο σχολείο ενδιαφέρεται να αποπειραθεί αυτό το τεράστιο πείραμα, γιατί στην πράξη είναι ένα πείραμα και ευελπιστούμε ότι θα πετύχουμε σήμερα. Δεν είναι ποτέ δεδομένα τα αποτελέσματα. Αλλά οποιοδήποτε σχολείο μπορεί να λάβει μέρος στο πείραμα. Το μόνο που χρειάζεται να γίνει είναι να επικοινωνήσουν με τον Όμιλο Ραδιοερασιτεχνών και θα τους βοηθήσουμε, να τους καθοδηγήσουμε πώς μπορεί να διεκπαιρεωθεί το πρόγραμμα. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο παίρνει γύρω στα 2 χρόνια η προετοιμασία και η προεργασία για να ολοκληρωθεί. Δεν είναι κάτι εύκολο, αλλά με σκληρή δουλειά και με προγραμματισμό μπορεί να επιτύχει κάποιος. Έχουν προετοιμαστεί τα παιδιά? Ξέρουν από τώρα τι θα ρωτήσουν οι μαθητές? Βεβαίως, οι ερωτήσεις έχουν ήδη επιλεγεί, αποστέλνονται από πριν στη NASA και για σκοπούς προετοιμασίας στέλνονται και ηλεκτρονικά στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Και ακολούθως, όταν έρθει η ώρα, γίνεται και επαφή με τον αστροναύτη και οι μαθητές έχουν την ευκαιρία να ρωτήσουν τις ερωτήσεις τους. Το παράθυρο επικοινωνίας είναι μόνο 10 λεπτά. Και θα μεταδίδεται ζωντανά όλη αυτή η εκδήλωση, θα είναι 10 λεπτά, είπετε, το παράθυρο επικοινωνίας? Μάλιστα. Με την ταχύτητα την οποία ταξιδεύει ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός, έχουμε μόνο 10 λεπτά να επικοινωνήσουμε μαζί με τον αστροναύτη και αυτή η δράση θα μεταδίδεται ζωντανά, όπως ανέφερες, κυρία Ελιάδη, μέσω της ιστοσελίδας του Ομίλου Ραδιοερασιτεχνών. Οπότε όποιος ενδιαφέρεται, στις 12:30, θα ήταν πιο σωστό να πάει λίγο πιο νωρίς, 12:25 περίπου, και θα μπορεί να το παρακολουθήσει εκεί ζωντανά. Πολύ καλά. Τι είναι ραδιοερασιτεχνισμός, κύριε Ιακωβίδη? Μάλιστα. Είναι ένα αρκετά δημοφιλές τεχνικό χόμπι, αλλά είναι και μια εθελοντική δημόσια υπηρεσία. Ως ραδιοερασιτέχνες χρησιμοποιούμε προκαθορισμένες ραδιοσυχνότητες για μη εμπορική ανταλλαγή μηνυμάτων, για πειραματισμό με ασύρματες τεχνολογίες, για αυτομόρφωση. Τα περισσότερα όσα μαθαίνουμε, τα μαθαίνουμε από μόνοι μας στην πορεία μέσω των πειραμάτων που διεξάγουμε, για διασκέδαση και επίσης στην πιο σημαντική και σοβαρή μεριά του, για επικοινωνίες έκτακτης ανάγκης, όποτε και αν χρειαστεί η πολιτεία να ζητήσει τη βοήθειά μας να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας. Είναι ένα μοναδικό χόμπι, το οποίο διέπεται από διεθνείς συνθήκες σε επίπεδο Ηνωμένων Εθνών μέσω της Διεθνούς Ένωσης Τηλεπικοινωνιών.
η οποία καθορίζει μέσω συγκεκριμένων άρθρων τη ραδιορασιτεχνική υπηρεσία και την ερασιτεχνική δορυφορική υπηρεσία. Γιατί το δεύτερο μέρος του χόμπι μας είναι με την ενασχόληση με το διάστημα. Πού μπορεί να σας βρει κάποιος, έχετε ιστοσελίδα, έχετε... Ναι, υπάρχει ιστοσελίδα στο διαδίκτυο, μέσω του Google μπορεί να ψάξει κάποιος για τον Όμιλο Ραδιορασιτεχνών Κύπρου ή στην αγγλική το Cyprus Amateur Radio Society. Και εκεί θα βρει και το link για τη ζωντανή μετάδοση σήμερα, την επικοινωνία με τον αστροναύτη, γύρω στις 12:30 θα γίνει αυτή η επικοινωνία. Και είπαμε ότι το παράθυρο επικοινωνίας είναι 10 λεπτά περίπου, οπότε όποιος θέλει πρέπει να είναι στην ώρα του, στο ραντεβού. Βεβαίως, το ραντεβού δεν σηκώνει ούτε δευτερόλεπτο καθυστέρηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία, κύριε Ιακωβίδη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Ήταν, κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος του Ομίλου Ραδιορασιτεχνών Κύπρου.